Κυρίες και κύριοι, γεια σας από την βροχερή Βουδαπέστη. Το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα των Γυναικών μπαίνει στην τελική του ευθεία με τα παιχνίδια τα knockout, προημιτελική, όπου η εθνική ομάδα των γυναικών παίζει με την Ιταλία. Πρώτος όμως προημιτελικός είναι αυτός ανάμεσα στην Έσπινα Ουγγαρία που αντιμετωπίζει την Ρωσία. Εδώ βλέπουμε την παρουσίαση της Ουγγαρίας σε μια Βουδαπέστη όπου έχει πολύ άσχημες καιρικές συνθήκες από το πρωί, από τα ξημερώματα, με πυκνά σύννεφα και πάρα πολύ βροχή. Εδώ βλέπουμε τους δύο διαιτητές, τον Άξελ Μπέντερ από τη Γερμανία και τον Μπόρις Μαργκέτ από τη Σλοβενία. Επειδή υπάρχει αυτή η κακοκαιρία στην κεντρική Ευρώπη, θα γυρίσουμε και πάλι στην Αθήνα μέχρι να αποκατασταθεί το τεχνικό πρόβλημα. Επιστρέψαμε και πάλι. Τώρα έχουμε τον εθνικό ύμνο της Ουγγαρίας. Αυτός ήταν και ο εθνικός ύμνος της Ουγγαρίας. Ουγγαρία-Ρωσία στον πρώτο προημιτελικό του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος που γίνεται εδώ στην Βουδαπέστη. Ένα ζευγάρι που έχει αναμετρηθεί αρκετές φορές και σε νοκάουτ παιχνίδια. Στο προηγούμενο ευρωπαϊκό, στο Αιτχόφεν, συναντήθηκαν δύο φορές. Η Ρωσία έχει κερδίσει στους ομίλους 12-9 την Ουγγαρία, αλλά στο μικρό τελικό οι Μαγιάρες πήραν την νίκη με 9-8 και κατ' επέκταση το χάλκινο μετάλλιο. Εδώ η δεκατριάδα της Ρωσίας με τις Κορκολιάντοβα, Τρόσκαγια, Προκόφιεβα, Καρίμοβα, Κρίμερ, Κολμάκοβα, Ιορδονάκινα, Μπορίσοβα, Αβριζιάκοβα, Γκρίβερα, Ιβάνοβα, Ριζογόβα και Καρνάουκ. Και εδώ η Ουγγαρία με τις Πολωνάι, Τζιγκάνι, Άνταλ, Κιστελέκη, Ζούξ, Τάκατς, Κιστελέκη, Χάνα, Κέστελι, τότε Μπούικα, Ξαμπάι, Ήλες, Γκάγκλ. Προπονητής ο άντρας Μέρετς. Ο Μικαήλ Νακοριάκοφ είναι ο τεχνικός της ρωσικής ομάδας. Η νικήτρια αυτού του ζευγαριού θα αντιμετωπίσει την Ισπανία στον πρώτο ημιτελικό. Εδώ βλέπουμε τον Μέρετς. Η βροχή δυναμώνει, αλλά σε λίγο οι κοπέλες θα είναι μέσα στο νερό για να δώσουν την μάχη τους, για να διεκδικήσουν την πρόκριση στην τετράδα και να διεκδικήσουν ένα μετάλλιο. Στο προηγούμενο ευρωπαϊκό είπαμε ότι πήρε τον μικρό τελικό η Ουγγαρία με 9-8. Στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Λονδίνου, επίσης το 2012, η Ουγγαρία
σε παιχνίδι σαν και αυτό, σε προημιτελικό, πέταξε έξω τη Ρωσία, επικρατώντας σε ένα παιχνίδι θρίλερ 11-10. Ενώ βρέθηκαν αντιμέτωπες και πέρσι στο παγκόσμιο πρωτάθλημα της Βαρκελόνης, στον μικρό τελικό, όπου η Ουγγαρία νίκησε τη Ρωσία με 10-8. Είπαμε ένα παιχνίδι το οποίο αναμένουν με ιδιαίτερο ενδιαφέρον εδώ οι Ούγγροι. Η Ουγγαρία, η οποία ήθελε να πάρει την πρώτη θέση και να πάει κατευθείαν στα ημιτελικά, αλλά αυτό δεν κατέστη δυνατό. Και ο λόγος είναι η ήττα από την Ολλανδία με 12-11. Ήταν στον ίδιο όμιλο με την εθνική μας. Το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα των Γυναικών φτάνει στα προημιτελικά, φτάνει στα νοκάουτ παιχνίδια. Ουγγαρία-Ρωσία σε ένα παιχνίδι το οποίο κρίνει μία θέση στην τετράδα. Με τις Ρωσίδες να κερδίζουν το πρώτο σπίτι του αγώνα. Σε μια βροχερή Βουδαπέστη, αυτή την ώρα ρίχνει πάρα πολύ βροχή. Και έχουμε την αποβολή την οποία κερδίζει η ρωσική ομάδα. Μια αποβολή την οποία χρεώνεται η Ξαμπάη. Να δούμε αυτό το παίκτη παραπάνω. Η μπάλα στο δοκάρι και στα χέρια της Μπολονάη. Το σούτ που έγινε εκεί από την Ιαοραντάκινα. Εδώ το σούτ, η μπάλα στο δοκάρι, στο κεφάλι της Μπολονάη, αλλά εμφανώς δεν έχει περάσει η μπάλα την νοητή γραμμή του τέρματος. Χαμένη επίθεση και για την Ουγγαρία. Όπως και τώρα για τη Ρωσία. Οι δύο ομάδες προσπαθούν να βρουν τους διαδρόμους. Τώρα για κόντρα η Ουγγαρία έχει μια πολύ καλή ευκαιρία να ανοίξει το σκορ. Χαμένη αυτή η ευκαιρία, γιατί αυτό το ψιλοκρεμασό τους βρήκε στο δοκάρι της Καρνάουκ. Χαμένη και αυτή η ευκαιρία για κόντρα. Είπαμε είναι πολύ δύσκολες οι καιρικές συνθήκες, δεν βοηθάει ιδιαίτερα την εξέλιξη του παιχνιδιού. Ωστόσο ο αγώνας μπορεί και γίνεται κανονικά. Καλή άμυνα, εξαιρετική άμυνα για την ακρίβεια της Μπούικα στην Γκρίναβα, στη θέση του φουνταριστού. Η Μπούικα, η οποία προσπαθεί να πάρει θέση στα 2 μέτρα, έχει πάρει θέση και πετυχαίνει ένα πολύ ωραίο γκολ. Έξυπνα έκανε το μπάσιμο, πήρε την ασίστα από την Ντόρα Άνταλ και έκανε το 1-0 για την Ουγγαρία. Εδώ είδαμε πως την έχασε η Τρότσκαγια. Ωστόσο με το ύπτιο έκανε αυτό το μπάσιμο και φαινόταν ότι θα μπει στα 2 μέτρα. Η Ρωσία στην επίδεση κέρδισε αποβολή, την οποία ρώθηκε η Ζούξ. Δεύτερη επίδεση στον παραπάνω. Βλέπουμε τα μπλοκ, το κενό υπάρχει, αλλά η Μπολονά είναι και πάλι σε τιμότητα. Πίεση εκεί από τις Ρωσίδες.
Η Ουγγαρία έχει βγάλει 2 επιθέσεις στον λιγότερο και προσπάθεια για ακόμα μια κόντρα. Γίνεται το σουτ, νέο σουτ, αλλά δεν τα καταφέρνει να σκοράρει η Χάνα Κιστελέκη. 2 απόπειρες για κόντρα για την Ουγγαρία, δεν κατάφερε να σημειώσει γκολ. Το 1-0 πάντως παραμένει. 4:55 για την λήξη της πρώτης περίοδου. Ιβάνοβα και πάλι η μπάλα στα χέρια της Μπολονάη. Νευρικά έχουν ξεκινήσει και οι δύο ομάδες, παρά το ένα γκολ που τις χωρίζει, δηλαδή που έχει σκοράρει η Μπούικα. Τώρα πάλι κενό και πάλι χαμένη ευκαιρία και πάλι χαμένη κόντρα για την Ουγγαρία, εκεί που θα μπορούσε να ξεφύγει. Δεν τα καταφέρνει με την Κιστελέκη και πάλι. Κολμάκοβα, το σουτ, μπάλα στο δοκάρι. Έχουν γίνει σουτ από εξαιρετικές προϋποθέσεις, αλλά δεν έχουν καταφέρει να καταλήξουν στα δίχτυα. Εδώ η μπάλα στο δοκάρι της Μπολονάη. Επιθετικό φάουλ, το οποίο χρεώνεται η Όρσουλα Τάκατς. Αυτή είναι η Ήλες, αλλά το φάουλ χρεώθηκε στη θέση του φουνταριστού η Τάκατς. Παράβαση 2 μέτρων, η μπάλα είναι και πάλι για την Ουγγαρία. Μια Ουγγαρία η οποία προσπαθεί συνεχώς να παίξει γρήγορα, θα προσπαθεί συνεχώς να βγει στην κόντρα με την Χάνα Κιστελέκη να μαρκάρεται. Τώρα κερδίζει αποβολή η Ουγγαρία, είναι η πρώτη της κερδισμένη. Την χρεώνεται η Ιβάνοβα. Time out ο Μέρετς, θέλει κυρίως να ηρεμήσει τις παίκτριές του και στο παίρνει 3:20 πριν τελειώσει η πρώτη περίοδος και να οργανώσει όσο καλύτερα μπορεί αυτή την επίδεση των παραπάνω για να δώσει από νωρίς έναν αέρα 2 τερμάτων στην ομάδα του. Εδώ ο Μέρετς και οι Ούγγροι, παρά την πολύ βροχή στην εξέδρα, προσπαθούν να ενθαρρύνουν την ομάδα τους. Έχει τον παραπάνω η Ουγγαρία. Με την Ντόρα Κιστελέκη. Έχει καλή κυκλοφορία η Ουγγαρία. Τώρα υπάρχει το κενό, γίνεται το σουτ, αποκρούει η Καρνάουκ. Στα ίσα οι δύο ομάδες. Χαμένος ο παραπάνω και για την Ουγγαρία. Και εδώ έγινε ένα εξαιρετικό μπάσιμο, μια πολύ καλή προσπάθεια από την Ντόρα Κιστελέκη, αλλά εκεί στην κίνηση δεν κατάφερε να νικήσει την Καρνάουκ. Έτσι το 1-0 παραμένει. Ούτε η Ουγγαρία καταφέρει να σκοράρει στον παραπάνω. Και τώρα έρχεται η ισοφάριση. Έρχεται η ισοφάριση από την Μπορίσοβα. 2:29 εδώ. Αυτό το σουτ στην περιφέρεια βρίσκει στόχο αυτή τη φορά η Μπορίσοβα. Κάνει το 1-1, 2:29 για την λήξη της πρώτης περίοδου. Σε ένα παιχνίδι που έχουν χαθεί αρκετές σημαντικές ευκαιρίες και για τις δύο ομάδες για να πετύχουν γκολ. Έχουν γίνει σουτ χωρίς μπλοκ και από τις δύο πλευρές, αλλά
δεν έχουν καταφέρει να μπουν γκολ. Είτε οι τερματοφύλακες, κυρίως η Καρνάουκ, είτε τα δοκάρια της Μπολονάη έχουν κρατήσει το σκορ στα επίπεδα του 1-1. Τώρα η Χάνα Κιστελέκη για την Κέστελη. Και πάλι Μπούικα βγαίνει στα 2 μέτρα. Αυτό το ύπτιο, το μπάσιμο με το ύπτιο που κάνει δυσκολεύει την αθλήτρια που παίζει προσωπική άμυνα στην Μπούικα. Εδώ υπάρχει κενό πάντως στην άμυνα της Ουγγαρίας. Δεν έχουμε τα εκμεταλλεύονται οι Ρωσίδες, για την ακρίβεια Ιβάνοβα. Ριζίκοβα. Ιβάνοβα. 8 δευτερόλεπτα για να γίνει το σουτ. Γίνεται η μπάλα στο δοκάρι της Μπολονάη. Και έχουμε αποβολή. Αποβολή παραπάνω, αλλά βεβαίως δεν υπάρχει time out από το Μέρετς για να σταματήσει το χρονόμετρο, να οργανώσει μια ακόμα καλύτερη επίδεση στον παραπάνω. Ήδη χάθηκαν 12 δευτερόλεπτα για να πάρουν θέσεις οι παίκτριές του. Αλλά το γκολ έρχεται. Πολύ ωραίο γκολ για την Ντόρα Άνταλ. Είναι παίκτρια η οποία τελειώνει επιθέσεις στον παραπάνω. Εδώ η Ντόρα Άνταλ κάνει το 2-1. Στον παραπάνω είδαμε πόσο μέσα έπαιξαν την άμυνα στο λιγότερο οι Ρωσίδες. Η Άνταλ, η οποία είχε κάνει και στο μεταξύ μας παιχνίδι αρκετή μεγάλη ζημιά στην εθνική μας. Στο παραπάνω 1 και 12 για την λήξη της πρώτης περίοδου. Προκόφιεβα. Κολμάκοβα, έγινε το σουτ, είναι κόρνερ. Αυτή τη φορά η Μπολονάη είναι αυτή που αποκρούει πάνω από τα δοκάρια της την μπάλα. Νέα 30 δευτερόλεπτα για την ρωσική ομάδα. Θα μείνουν περίπου 20 και για την Ουγγαρία, αν γίνει η επίδεση στα 30 δευτερόλεπτα. Ο Μέρετ ζητάει άμυνα χωρίς να γίνει αποβολή. Νέο σουτ, νέο δοκάρι, νέα ανανέωση επίδεσης για την Ρωσία, η οποία στην ουσία θα τελειώσει το 8 λεπτό με την μπάλα στα χέρια, αν δεν γίνει κάποιο κλέψιμο όπως προσπάθησε εδώ η Ήλες. Και έχουμε το time out, το οποίο ζητάει ο προπονητής Ρωσίας, ο Μίκαηλ Νοκοριάκοφ, να σταματήσει το χρονόμετρο, να οργανώσει την επίθεση της Ρωσίας. Η Ουγγαρία προηγείται 2-1 με τα γκολ των Μπούικα και Άνταλ. Η σοφάριση Μπορίσοβα σε 1-1. Μένουν 20 δευτερόλεπτα για τη λήξη της πρώτης περίοδου. Εκ των οποίων τα 18 είναι για την Ρωσία. Ιβάνοβα. Έγινε το κλέψιμο. Γίνεται μεγάλη μάχη και γίνεται επιθετικό φάουλ. Η μπάλα είναι για την Ουγγαρία. Στα τελευταία 10 δευτερόλεπτα η μπάλα βγαίνει μπροστά. Έχουμε το φάουλ, είναι πίσω από τη ζώνη των 5 μέτρων. Έγινε το σουτ από την Κέστελη, αλλά η μπάλα στο δοκάρι. Τέλος πρώτης περίοδου, σε ένα πολύ δυνατό παιχνίδι, σε ένα αμφίροπο αγώνα. Η Ουγγαρία προηγείται 2-1 της Ρωσίας. Γυρίζουμε στην Αθήνα και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί.
Επιστρέψαμε και πάλι στην Βουδαπέστη. Στο κολυμβητήριο Άλφρεντ Χάγιος και Τάμα Σέσνη, εδώ όπου ξεκίνησαν τα προημιτελικά του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος των γυναικών. Μετά την πρώτη περίοδο Ουγγαρία-Ρωσία 2-1. Βλέπουμε τα καλύτερα στιγμιότυπα και βέβαια βλέπουμε την βροχή, την πολλή βροχή την οποία πέφτει εδώ στη Βουδαπέστη. Και τα στατιστικά βλέπουμε τα σουτ 2 στα 10 για την Ουγγαρία, 1 στα 9 για τη Ρωσία. Είναι νευρικές οι παίκτριες και των δύο ομάδων. Το διακύβευμα είναι η πρόκριση στα ημιτελικά, εκεί όπου θα συναντήσουν όποια νικήσει την παγκόσμια πρωταθλήτρια Ισπανία. Δεν υπάρχει το σπίτι, έγινε δεν έγινε. Έχουν δώσει οι διαιτητές ότι η Κέστελη χρησιμοποίησε το δοκάρι ως βατήρα, το τέρμα μάλλον ως βατήρα για να ξεκινήσει, οπότε αυτό είναι παράβαση. Και έχουμε αποβολή, ζητούν πέναλτι οι Ρώσοι πάνω στην Ιβάνοβα. Πάντως τώρα έχουν τον παραπάνω. Ιβάνοβα. Γίνεται το σουτ κακό όμως. Κακό από την Ρίτσκοβα. Και ενώ βρέθηκε σε καλό σημείο και άλλη προσπάθεια για κόντρα. Η πάσα είναι για την Χάνα Κιστελέκη, αλλά δεν έγινε καλή υποδοχή εκεί της μπάλας από την Άνταλ. Έτσι χαμένη προσπάθεια, χαμένη απόπειρα για τις Ουγγαρέζες για κόντρα. 3 Ρωσίδες πάνω στην Μπούικα, αποβολή και γκολ. 3-1, άμεση εκτέλεση από την Ζούξ που κάνει το 3-1 στον παραπάνω με μία πάσα. Είδε εκεί το κενό, άργησε πολύ να βγει το μπλοκ της Καρίμοβα και 7 λεπτά και 2 δευτερόλεπτα πριν τελειώσει το δεύτερο 8 λεπτό η Γκαμπριέλα Ζούξ κάνει το 3-1. Πάλι αποβολή. Η Ζούξ είναι αυτή που βγαίνει εκτός. Και χάνει πάλι μοναδική ευκαιρία η Ρωσία. Αυτή η οποία δεν μπορεί να σκοράρει ενώ βρέθηκε απέναντι από την Πολωνά είναι η Νικολμάκοβα. Βλέπουμε πως περνάει η πάσα αλλά δεν μπορεί να υποδεχτεί καλά, αλλά ούτε να κάνει άμεσα το σουτ. Δέκα δευτερόλεπτα για το σουτ της Ουγγαρίας γίνεται, αλλά η Καρνάουκ αποκρούει και είναι κόρνερ. Το σουτ της Κιστελέκη. Θετικό φάουλ που χρεώνεται στην Ιντίλκο Τότ στις μάχες που έδωσε και στα 2 μέτρα για να κερδίσει την καλύτερη δυνατή θέση. Και πάλι καλή άμυνα για την Ουγγαρία.
Η Ρωσία δεν έχει καταφέρει να σκοράρει και προσπάθεια και ευκαιρία για κόντρα πέναλτι. Είναι πέναλτι το οποίο χρεώνεται στην Μπορισόβα και το κερδίζει η Ντόρα Άνταλ. Έχουν προσπαθήσει να παίξουν πολύ γρήγορα και το έχουν καταφέρει οι Ουγγαρέζες, αλλά δεν έχουν πετύχει όσα γκολ θα περίμεναν από την κόντρα. Για να δούμε. Τελικές τελεί. Και γκολ 4-1. 4-1 με την Ρίτα Κέστελη, την πρώτη σκόρερ μέχρι στιγμής της Ουγγαρίας με 11 γκολ. Τώρα πετυχαίνει το 12ο της με αυτό το πέναλτι που κέρδισε η Ντόρα Άνταλ. 5 και 16. Η Ουγγαρία συνεχίζει να παίζει καλή άμυνα όπως έπαιξε και στην πρώτη περίοδο, μόνο που τώρα έχει βρει λύσεις και στην επίθεση. Έχει κάνει ένα επιμέρους 2-0 μέχρι τώρα σε αυτά τα πρώτα 3 λεπτά και βγάζει μια ακόμη άμυνα. Η ρωσική ομάδα δεν έχει βρει διαδρόμους για την Εστέτς Μπολονάη στην δεύτερη περίοδο. Στην πρώτη είχε βρει αρκετούς διαδρόμους, αλλά δεν μπόρεσε να σκοράρει. Πάλι έπαιξε γρήγορα η Ντόρα Άνταλ, πάλι έπαιξε γρήγορα η Ουγγαρία, πάλι στον ύπνο η άμυνα της Ρωσίας. 5-1 και ανοίγει αρκετά το σκορ. Ήταν εμφανής η διάθεση να παίξει γρήγορο πόλο, να παίξει στην κόντρα η Ουγγαρία. 4 και 43 και είναι 4 τα γκολ της διαφοράς. Και μιλάμε για ένα ζευγάρι που δύσκολα ανοίγει τόσο εύκολα ένα παιχνίδι. Τώρα αποβολή παραπάνω για την Ρωσία. Η Τότ είναι αυτή που βγαίνει εκτός. Και time out που ζητάει ο Μίκαηλ Νοκοριάκοφ, ο οποίος διαμαρτύρεται και ζητές ότι το ζήτησε νωρίτερα. Ο Νοκοριάκοφ, ο οποίος έχει δει την ομάδα του σε 4 περιπτώσεις που είχε την μπάλα στον παραπάνω να μην έχει καταφέρει να σκοράρει. Ένα γκολ από την περιφέρεια έχει πετύχει. Εντυπωσιακό, πολύ καλό γκολ από την Μπορισόβα. 2-29 πριν ολοκληρωθεί η πρώτη περίοδος. Έχει 6 αγωνιστικά λεπτά να σκοράρει η Ρωσία και είναι πολλά για ένα προημιτελικό. Η Ουγγαρία, η οποία θέλει να επαναλάβει την επιτυχία του 2001, όταν και πάλι στην Βουδαπέστη είχε φτάσει μέχρι το τελικό και είχε κατακτήσει και την πρώτη θέση στην Ευρώπη. Και πάλι έγινε ένα σούτ από την Κολμάκοβα, εκεί που υπήρχαν ουγγρικά μπλοκ, ήταν και η Μπολονάη. Στην ουσία όμως το μπλοκ της Τάκατς ήταν αυτό που έβγαλε την άμυνα. Άνταλ, η παίκτρια που φεύγει συνήθως στην κόντρα. Ζουξ κάνει το σουτ και το 6-1. Σε αυτή την περίοδο ό,τι δοκιμάζουν οι Μαγιάρες καταλήγει στα δίχτυα της Καρνάουκ. 6-1 με την Γκαμπριέλα Ζουξ. Το δεύτερο της τέρμα στο παιχνίδι. Στο τελείωμα του χρόνου επίθεσης. Και το σερί πάει στο 5-0, 4-0 σε αυτό το 8 λεπτό.
Η Ρωσία κερδίζει μια ακόμη αποβολή. Η Τζιγκάνη είναι αυτή η οποία βγαίνει εκτός. Πάντως αν θέλει να αλλάξει πράγματα στο παιχνίδι πρέπει να αρχίσει να εκμεταλλεύεται τον παραπάνω. Έχει κάκιστο ποσοστό, δεν έχει πετύχει γκολ. Ούτε τώρα η μπάλα στο δοκάρι. Και η μπάλα είναι για την Ουγγαρία. Δίνουν βούλιαγμα οι διαιτητές. Για την ακρίβεια ο Άξελ Μπέντερ, ο Γερμανός. Και σε μια ακόμα επίδεση τώρα οι Ουγγαρέζες δεν μπορούν να περάσουν την μπάλα στην Μπούικα. Τέλειωνε ο χρόνος επίδεσης. Ήθελαν να πάρουν την αποβολή. Πιέζει ψηλά εκεί η Τάκατς να δυσκολέψει την κυκλοφορία της ρωσικής επίθεσης. Έχει χρόνο. Βγαίνει άμυνα χωρίς φάουλ, χωρίς αποβολή, χωρίς ίσως και πέναλτι που ζητάνε εδώ οι Ρώσοι στην κερκίδα. Αποβολή. Αποβολή την οποία κερδίζει και στέλει. Και ο Μέρετς ζητάει το time out. Time out για να κάνει 2 λεπτά και 6 δευτερόλεπτα πριν τελειώσει η δεύτερη περίοδος. Μια επίδεση ομάδα του στον παραπάνω, το οποίο μπορεί να του φέρει μια ακόμη μεγαλύτερη διαφορά. Η Μπορίσοβα υπέπεσε στην τρίτη αποβολή της, έτσι αποχωρεί οριστικά από το παιχνίδι. Η Κρίμερ και η Ιβάνοβα έχουν από άλλη μία ποινή. 2 έχει Ζούξ και η Ξαμπάη για την Ουγγαρία. Προσποιήσεις. Τώρα γίνεται το σουτ. Είχαν κλείσει καλά εκεί το τέρμα τους οι Ρωσίδες και έτσι η Χάνα Κιστελέκη δεν κατάφερε να σκοράρει. Και τώρα προσπάθεια για την Ιαροντάνκινα και την Ιβάνοβα. Αποβολή την οποία κέρδισε η Γκρίνεβα. Η Ήλες είναι αυτή η οποία βγαίνει εκτός. Ευκαιρία εδώ για την ρωσική ομάδα να μειώσει. Δεν καταφέρει ακόμα να σκόραρει στον παραπάνω. Τώρα στα ίσα οι δύο ομάδες. Γίνεται το σουτ, η Μπολονάη δεν καταφέρει να συγκρατήσει την μπάλα. Ο Μαργέτα δίνει το γκολ. Έτσι έχουμε το 6-2, το οποίο σημειώνει η Γκρίνεβα. Πεντακάθαρα, δεν έχει η μπάλα περάσει την γραμμή του τέρματος. Με την Γκρίνεβα η οποία έχει κερδίσει την αποβολή. 1 λεπτό απομένει για την ολοκλήρωση του δεύτερου οκτάλεπτου. Είμαστε στο τελευταίο λεπτό με την Ουγγαρία να είναι στην επίθεση.
Ζουξ. Τελειώνει η επίδεση, όχι θέλει 2 δευτερόλεπτα. Τελειώνει, γίνεται η κατοχή της μπάλας για την Ρωσία. Πήγαν να κάνουν το λάθος οι Ρωσίδες, οι Ουγγαρέζες προσπαθούν να κλέψουν, δεν τα καταφέρνουν. Και η Ρωσία προσπαθεί τώρα στο τέλος αυτής της περίοδου να πάρει ό,τι καλύτερο μπορεί. Θα προλάβει να κάνει ένα σουτ, η Ιβάνοβα, 8 δευτερόλεπτα. Τώρα θα γίνει, αλλά η Μπολονάη έχει κλείσει τη γωνία της, είδε από που θα στείλει την μπάλα η Κρίμερ, έτσι. Το 8 λεπτό τελειώνει. Τέλος δεύτερης περίοδου, Ουγγαρία-Ρωσία 6-2. Με ένα επιμέρους σκορ 4-1 σε αυτή την περίοδο. Γυρίζουμε στην Αθήνα και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί με την συνέχεια αυτού του πολύ μεγάλου προημιτελικού. Επιστρέψαμε στην Βουδαπέστη. Ουγγαρία-Ρωσία στον πρώτο προημιτελικό του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος που γίνεται στην Ουγγρική πρωτεύουσα, στο πόλο των γυναικών. 6-2 η Ουγγαρία. Εδώ βλέπουμε τα χαρακτηριστικότερα στιγμιότυπα της δεύτερης περίοδου. Μια περίοδος η οποία έχει διαμορφώσει στην ουσία αυτή την διαφορά 4 τερμάτων που έχουν πάρει οι Μαγιάρες από τις Ρωσίδες. Και βλέπουμε βέβαια την βροχή η οποία πέφτει ασταμάτητα σήμερα, όλη μέρα από τα ξημερώματα. Μέχρι στιγμής δεν έχει επηρεάσει τις αθλήτριες. Κυρίως της Ουγγαρίας βέβαια. Βλέπουμε εδώ τα στατιστικά. Μια Ρωσία η οποία δεν έχει καταφέρει να σκοράρει στον παραπάνω, παρότι έχει κερδίσει 7 αποβολές. Και αυτό, όπως γίνεται αντιληπτό, την φέρνει σε αυτή την τόσο μειονεκτική θέση. Αντίθετα, έχει κερδίσει 5 αποβολές η Ουγγαρία, έχει πετύχει 2 γκολ και 1 πέναλτι. Στην ουσία έχει 2 στα 4 στον παραπάνω, κάτι το οποίο την έχει βοηθήσει αρκετά στην εξέλιξη του παιχνιδιού. Εδώ βλέπουμε τον Γερμανό διαιτητή, τον Άξελ Μπέντερ. Ο άλλος είναι ο Σλοβαίνος, ο Μπόρις Μαργκέτα. Σε πρώτο πλάνο η Κέστελη. Και τώρα ξεκινάει το τρίτο οκτάλεπτο με το sprint. Η Κέστελη για την Ουγγαρία. Ωστόσο αυτή που το κερδίζει είναι η Αροντάνκινα από την Ρωσία. Έτσι, αυτή η επίδεση, η πρώτη επίδεση της τρίτης περίοδου είναι για τις Ρωσίδες, οι οποίες έχουν συναντήσει αρκετά προβλήματα, κυρίως στην επίδεση, αλλά στη δεύτερη περίοδο και στην άμυνα τους. Εδώ η μπάλα και πάλι στο δοκάρι της Μπολονάη. Και αυτό βεβαίως τα δοκάρια στο πόλο
είναι ένα αναπόσπαστο στοιχείο του παιχνιδιού, δεν είναι τόσο σπάνιο φαινόμενο όσο σε άλλα αθλήματα, αλλά ειδικά στην πρώτη περίοδο τα σουτ σχεδόν όλα της Ρωσίας κατέληγαν στο δοκάρι της Μπολονάη. Η μπάλα περνάει στην Μπούικα, αυτή θα γυρίσει, αλλά πολύ ωραία η Καρνάουκ εκεί θα αποκρούσει την μπάλα. Η Μπούικα, η οποία έχει δυσκολέψει πάρα πολύ τις αντιπάλους της, δεν έχει δώσει γρήγορα η Καρνάουκ γιατί ήταν παραπάνω στην επίδεση. Τώρα γύρισε η Μπούικα, οπότε κάλυψε και αυτή την αμυνά της. Αποβολή. Παραπάνω τώρα για τη Ρωσία. Η Χάνα Κιστελέκη είναι αυτή η οποία βγαίνει για 20 δευτερόλεπτα. Και οι Ρωσίδες να δούμε αν θα καταφέρουν να πετύχουν το πρώτο τους γκολ στο παραπάνω στο παιχνίδι. Και τα καταφέρνουν. 6-3 το γκολ από την Ιαροντάγκινα. Στο παραπάνω είναι το πρώτο τους γκολ για τις Ρωσίδες. 6-22 πριν ολοκληρωθεί το τρίτο οκτάλεπτο. Αλλά με αυτό το τέρμα και το γκολ της Γκρίνεβα ένα λεπτό πριν το τέλος έχει κάνει ένα δικό της μίνι σερί η Ρωσία, 2-0, και το 6-1 το έχει μετατρέψει σε 6-3. Τώρα περιμένουμε να δούμε την αντίδραση της Ουγγαρίας. Έχει χρόνο, έχει 17 δευτερόλεπτα για να κάνει το σουτ. 11 τώρα, 10. Προσπαθεί να περάσει την μπάλα στα 2 μέτρα. Αλλά τελικά καταφέρνουν να ανανεώσουν οι Μαγιάρες την επίδεσή τους με αυτό το σουτ και την απόκρουση της Καρνάουκ, νέα 30 δευτερόλεπτα. Θέλουν να περάσουν την πάσα στα 2 μέτρα στην Μπούικα για να καταφέρει να πάρει, στην Τότη, συγγνώμη, για να καταφέρει να πάρει μια αποβολή. Είχαν τάξει καλή ζώνη με παίκτρια ανάμεσα για να κόψουν αυτή την πάσα οι Ρωσίδες. Η Ουγγαρία, η οποία έχει 18 δευτερόλεπτα για να κάνει επίθεση. Βγαίνει άμυνα εκεί. Ο Μπέντερ λέει ότι δεν υπήρξε κάποια παράβαση από την Κρίμερ. Με τη Ρωσία να έχει βρει κάπως λύσεις στην άμυνά της, να έχει σταματήσει την Ουγγρική ομάδα και να έχει καταφέρει να πετύχει και 2 γκολ. Τώρα όμως έχουμε επιθετικό φάουλ, το οποίο χρεώνεται η Γκρίνεβα. Από την Τζιάκοβα είναι αυτή η οποία χρεώνεται αποβολή, παραπάνω για την Ουγγαρία. Ο Μέρετζε ζητάει κάποιο time out. Την Ουγγαρία, η οποία έχει να σκοράρει αρκετή ώρα. Βλέπουμε πόσα μπλοκ υπάρχουν εκεί από πλευράς Ρωσίας. Αλλά το βρίσκει το κενό και πετυχαίνει το γκολ. Με την Χάνα Κιστελέκη εδώ, την Τάκατσα, συγγνώμη, εδώ, να βρίσκει το κενό εκεί που πραγματικά είναι απειροελάχιστο, αλλά η ρωσική ομάδα δεν έχει καταφέρει να καλύψει. 7-3. Το γκολ για την Όρσουλα Τάκατς. Και σκοράρει μετά από αρκετή ώρα.
με τη Ρωσία τώρα να έχει 5 δευτερόλεπτα για το σουτ και χρειάζεται επιθετικό φάουλ η Τρότσκαγια. Κόντρα φάουλ τώρα, η μπάλα και πάλι για τη Ρωσία. Και πρέπει να γυρίσει πίσω στην Καρνάουκ για να ξεκινήσει από εκεί το παιχνίδι. Ένα μακρινό σουτ, το οποίο ήταν αρκετά καλό από την Ιβάνοβα, αλλά πέρασε έξω και προσπάθεια για κόντρα τώρα και πάλι για την ουγγρική ομάδα και το γκολ. 8-3. Όταν αφήνεις ελεύθερο πεδίο στην Ουγγαρία θα σε σκοτώσει στην κόντρα. Η Ντόρα Κιστελέκη είναι αυτή που κάνει το 8-3. Τώρα Άνταλ πήρε πρώτη την πάσα, είδε ότι είναι σε καλύτερη θέση η Κιστελέκη, η Ντόρα. Και έκανε το γκολ. 3:50 για την λήξη του τρίτου οκτάλεπτου. Και πάλι στα 5 γκολ η διαφορά ανάμεσα στην Ουγγαρία και τη Ρωσία. Καλή άμυνα εκεί, αλλά και η επέμβαση της Μπολονάη. Αλλά πρώτα απ' όλα ήταν εξαιρετική η άμυνα η οποία έβγαλε η Ρίτα Κέστελη. Αλλίωσε την πάσα όσο έπρεπε προς την Καρίμοβα. Και τώρα παίζει αρκετά ψηλά η Ρωσία την άμυνά της για να καταφέρει να δυσκολεύσει την κυκλοφορία της Ουγγαρίας. 5 δευτερόλεπτα, 4. Γίνεται το μακρινό σούτ. Εκεί η Καρνάουκ δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα να αποκρούσει. Και τώρα κάνει απόπειρα κόντρας, ή θέλει να βγάλει την κόντρα η Ρωσία. Θα καταφέρνει και πετυχαίνει ένα πολύ ωραίο γκολ με την Προκόφιεβα. 8-4. Να που βγάζει και κόντρα η Ρωσία. Η Ρωσία η οποία μόνο κακή ομάδα δεν είναι, είναι εξαιρετική ομάδα. Αλλά εδώ τα έχει βρει σκούρα σε αυτό το παιχνίδι απέναντι στην Ουγγαρία. Η Εκατερίνα Προκόφιεβα. 2:44 για το τέλος της τρίτης περίοδου. Πετυχαίνει και αυτή γκολ στην κόντρα. Και πάλι 4 τα γκολ της διαφοράς. Δέκα δευτερόλεπτα για το σούτ της Ουγγαρίας. Γίνεται η μπάλα στο δοκάρι από την Κέστελη. Τώρα κολύμπησαν και γύρισαν γρήγορα οι παίκτες της Ουγγαρίας για να καλύψουν μια προσπάθεια κόντρας. Η Καρνάουκ κρατά την μπάλα περίπου 15 δευτερόλεπτα μέχρι να πάρουν θέση οι συμπαίκτριές της στην επίδεση. Τώρα θέλουν να περάσουν την μπάλα για την αποβολή και να τα καταφέρουν. Εμφανώς δεν πήγαιναν για το σουτ, θέλαν να πάρουν την αποβολή και τα κατάφεραν της Ρίτα Κέστελη. Γυρίζουν την μπάλα οι Ρωσίδες με την Κρίμερ, η οποία θα κάνει το σουτ την μπάλα στο δοκάρι και μετά εξαιρετικά η Μπούικα θα πάρει και θα δώσει στην Μπολονάη.
χαμένη και σημαντική ευκαιρία αυτή για την Ρωσία. Παρότι βρίσκεται με 4 γκολ πίσω, εδώ θα μπορούσε να μειώσει στα 3. Εν ώψη και της τελευταίας περίοδου. Αλλά η Μπούικα εκεί δεν καταλαβαίνει τίποτα. Παίρνει την μπάλα στα 2 μέτρα και γυρίζει, σκοράρει και ας κρέμονται 2 Ρωσίδες επάνω της. 9-4. Η φουνταριστή που έπαιξε στον Ολυμπιακό τα 2 τελευταία χρόνια. Πρωταθλήτρια με τους ερυθρόλευκους και κατέκτησε και το Λεντρόφι. Μπάρμπαρα Μπούικα. 1 και 6. Είναι το δεύτερο της γκολ. Αποβολή τώρα, την οποία κερδίζει η Ρωσία. Η Ξαμπάη είναι αυτή η οποία θα κάνει την τρίτη της ποινή και θα φύγει εντελώς από τον αγώνα. Time out που ζήτησε αμέσως ο Μικαέλ Νακοριάκοφ για να οργανώσει την επίθεση της ομάδας του. Είναι στα 5 γκολ η διαφορά των 2 ομάδων και έχουμε μπει στο τελευταίο λεπτό της τρίτης περίοδου. Αν θέλει να κάνει κάτι και να ελπίζει ότι θα συναντήσει στον ημιτελικό την Ισπανία, θα πρέπει να το κάνει τώρα η Ρωσία. Γιατί σιγά σιγά τα περιθώρια στενεύουν και η διαφορά των τερμάτων παίζει ανάμεσα στα 4 και στα 5 γκολ και μέχρι στιγμής η Ουγγαρία φαίνεται να ελέγχει απόλυτα το παιχνίδι. Γυρίζουν με την Κολμάκοβα και την Κρίνεβα, Ιβάνοβα για την Ρωσία και την Ρίτσκοβα. Μπάλα στην Ιβάνοβα, κάνει το σούτ η Ιβάνοβα και το γκολ. 9-5. Το γκολ αυτό στον παραπάνω. Η Κιστελέκη μόλις έμπαινε στον αγώνα, δεν είχε πάρει ακόμα θέση στην άμυνα, οπότε παραπάνω έπαιζε η Ρωσία. Μια ολόκληρη επίθεση 30 δευτερολέπτων απομένει για την Ουγγαρία, η οποία αν εξαντλήσει όλα τα δευτερόλεπτα θα τελειώσει και το 8 λεπτό με την μπάλα στα χέρια της. Η Τότ έχει περάσει σε θέση φουνταριστής και η Τάκατς, 2 παίχτηρες εκεί στα 2 μέτρα. Τώρα η Τάκατς παίζει σαν φουνταριστή. Γίνεται ένα μπάσιμο και τελειώνει το... Όχι, δεν τελειώνει. Γίνει time out. Θέλει 10 δευτερόλεπτα να τελειώσει. Απλώς ο Μέρετζ έχει ένα time out. Το ζητάει για να προσπαθήσει η ομάδα του σε αυτά τα τελευταία 10 δευτερόλεπτα να πετύχει ένα γκολ που θα ανεβάσει και πάλι τη διαφορά στα 5. Προηγουμένως οι οδηγίες του, με τη γλώσσα του σώματος βέβαια, από αυτό που είχαμε καταλάβει, ήθελε να περάσει μπάλα στα 2 μέτρα για να πάρει αποβολή η ομάδα του. Εδώ τώρα γίνεται η πάσα,
Σουτ δεν θα γίνει ποτέ. Τέλος τρίτης περίοδου, Ουγγαρία-Ρωσία 9-5, με την Ουγγαρία να έχει ένα πολύ μεγάλο προβάδισμα για πρόκριση στα ημιτελικά. Γυρίζουμε στην Αθήνα και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί. Επιστρέψαμε και πάλι στην βροχερή Βουδαπέστη. Ουγγαρία-Ρωσία στον πρώτο προημιτελικό του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος που γίνεται στην Ουγγρική πρωτεύουσα. Προηγείται μετά από 3 οκτάλεπτα 9-5. Η νικήτρια αυτού του προημιτελικού θα συναντήσει στη ημιτελικά την Ισπανία, την πρωταθλήτρια κόσμου Ισπανία. Ο άλλος προημιτελικός, το άλλο πολύ μεγάλο παιχνίδι, είναι αυτό ανάμεσα στην εθνική μας ομάδα και την Ιταλία. Ένα παιχνίδι το οποίο ακολουθεί αυτόν τον προημιτελικό. Και το τέταρτο και τελευταίο οκτάλεπτο αρχίζει. Με την Προκόφιεβα να είναι αυτή που κερδίζει το sprint. Πρώτη επίδεση της τελευταίας περίοδου για τη Ρωσία. Το στόμος δεν είναι καλό, περνάει έξω. Και έτσι έχουμε την επίδεση τώρα για την Ουγγαρία. Υπήρχε ένα κενό εκεί στα πλευρά της ρωσικής άμυνας. Η Μπούικα θα κερδίσει την αποβολή. Κερδίσει την αποβολή από την Καρίμοβα. Πρώτη αποβολή για την Καρίμοβα. Με τις μαγιάρες να κάνουν την επίδεση στο παραπάνω. Αλλά τι έχουμε? Την μπάλα στον Μπέντερ. Τον Μαργκέτα με τον Μπέντερ. Κάτι να λένε. Μάλλον για το ρολόι. Και ότι μπήκε μέσα η Ρωσίδα πριν τελειώσουν τα 20 δευτερόλεπτα. Αυτό έχουμε πέναλτι. Και υπάρχει μια διαβούλευση με τον Μαργκέτα και τον Μπέντερ, τον Σλοβαίνο και τον Γερμανό διαιτητή. Άλλο έδειξε ένας, άλλο έδειξε ο άλλος. Προσπαθούν να συνοηθούν τώρα τι έχει συμβεί. Πάντως έχουν δώσει πέναλτι. Με Καρίμοβα και Κρίμερ. Είναι οι δύο παίκτριες οι οποίες έχουν βγει εκτός. Μιλάνε και με τον delegate του αγώνα. Ο Μπέντερ έδειξε ότι η Καρίμοβα μπήκε πιο νωρίς στο παιχνίδι. Τώρα η
Κρίμερ πρέπει να έκανε πέναλτι εκείνη την ώρα, πάντως βγήκε και μια κόκκινη κάρτα προς την Καρίμοβα. Η Ουγγαρία πάντως κάνει το 15. Με την Ντόρα Άνταλ αυτό το πέναλτι δεν τα αφήνει ανεκμετάλλευτο. Η Άνταλ που πετυχαίνει το τρίτο της γκολ. 7 λεπτά και 1 δευτερόλεπτο για την ολοκλήρωση του αγώνα. Είναι το δεύτερο πέναλτι που έχει κερδίσει στο παιχνίδι η Ουγγαρία. Το άλλο το είχε εκτελέσει εύστοχα η Κέστελη και είχε κάνει το 4-1. Καλή άμυνα για την Ουγγρική ομάδα. Τώρα προσπάθει να περάσει στην φουνταριστή, την Τρότσκαγια. Βγαίνει η άμυνα για την Ουγγαρία. Διαμαρτύρονται για αποβολή οι Ρώσοι. Οι διαιτητές αφήνουν το παιχνίδι να συνεχιστεί. Δύο δευτερόλεπτα, δεν γίνει καν επίδεση για την Ουγγαρία. Οι Μαγιάρες φαίνεται πως σκέφτονται ήδη τον ημιτελικό με την Ισπανία. 6 λεπτά για τη λήξη. Ιβάνοβα. Δεν μπορούν να διασπάσουν αυτή τη ζώνη. Το είδαμε, ούτε πάσα μπορούσαν να κάνουν εκεί στην Τρότσκαγια. Είχε κοπεί η πάσα, είχαν παίξει καλή άμυνα οι Μαγιάρες και βεβαίως και είχαν στηθεί καλά και στην περιφέρεια. Εδώ πάντως αφήνουν κενό και πετυχαίνει τον γκολ η Ουγγαρία. Αφήνει κενό η ρωσική άμυνα και η Κέστελη κάνει το 11-5 για πρώτη φορά. 6 γκολ διαφοράς. Εδώ που δεν μπόρεσαν να παρακολουθήσουν καν την εξέλιξη της φάσης οι Ρωσίδες, η Κέστελη ανενόχλητη, σούταρε, καλύτερα και από πέναλτι. 5,5 λεπτά για την ολοκλήρωση του αγώνα και όσο και αν γίνονται μεγάλες ανατροπές και όσο και αν μιλάμε για αθλητισμό, τα πράγματα φαίνονται λίγο δύσκολα να αλλάξουν έως ακατόρθωτα να αλλάξουν, αλλά έχουμε ακόμα αρκετό χρόνο. Αλλά αντίδραση της Ρωσίας δεν έχουμε. Επιθετικό φάουλ της Τρότσκαγια. Προσπαθώντας να πάρει καλύτερη θέση στα 2 μέτρα. Και έτσι όπως πάει το παιχνίδι, παίζοντας στα 30 δευτερόλεπτα επιθέσεις, οι Ουγγαρέζες θα παίξουν και με το χρονόμετρο. Εδώ έγινε επιθετικό φάουλ και βλέπουμε πόσο ψηλά έχουν ανέβει οι παίκτες της Ουγγαρίας για να πιέσουν. Έγινε αποβολή στην περιφέρεια αυτή η αποβολή, παραπάνω για την Ρωσία, που τώρα δεν έχει περιθώριο να χάνει καμία επίδεση, πόσο μάλλον αν είναι στον παραπάνω. Στα ίσα τώρα οι δύο ομάδες. Έγινε το σουτ, η Πολωνέη αποκρούει το σουτ της Ιορντάκινα. Η μπάλα είναι και πάλι για την Ουγγαρία. Και η εικόνα του παιχνιδιού μας λέει ότι ο ένας ημιτελικός είναι Ουγγαρία-Ισπανία. Ένας πολύ μεγάλος ημιτελικός. Διακοπή για να βάλει το σκουφάκι της
εκεί η Ντόρα Άγνες Κιστελέκη, έχει σκοράρει και αυτή. Με την αδερφή της την Χάνα Κιστελέκη, είναι βασικά στελέχη της εθνικής ομάδας Ουγγαρίας. Με την Ρωσία να έχει μια επίδεση 3:48 για την ολοκλήρωση του παιχνιδιού και την Ουγγαρία να προσπαθεί να βγάλει την άμυνα με την Ρίτσκοβα. 10 δευτερόλεπτα, κάνει ένα κακό σούτ, ίσα που φτάνει στα χέρια της Μπολονάη. Ούτε οι ίδιες οι Ρωσίδες δεν το πιστεύουν ότι μπορούν να το αλλάξουν το αποτέλεσμα. Πέντε δευτερόλεπτα και έχουμε επιθετικό φάουλ. Ένα τρίλεπτο απομένει για να ολοκληρωθεί το παιχνίδι. Ουγγαρία-Ρωσία 11-5 στον πρώτο προημιτελικό του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος των γυναικών. Με τη Ρωσία να μην έχει καταφέρει να σκοράρει σε αυτήν την τέταρτη και τελευταία περίοδο. Τώρα θα έχει μια ακόμα ευκαιρία, θα παίξει με παίκτρια παραπάνω και time out το οποίο ζητάει ο Μίκαελ Νακοριάκοφ. Γι' αυτό το παίκτη παραπάνω που έχει κερδίσει. Η Ντόρα Άνταλ είναι αυτή η οποία αποβλήθηκε, είναι η πρώτη της ποινή, δεν έχει κανένα πρόβλημα με τις ποινές και βέβαια έτσι όπως είναι το παιχνίδι δεν είναι θέμα ίσως και να συζητάμε για το πόσες ποινές έχει κάθε ομάδα. Δώδεκα αποβολές έχει χρεωθεί η Ουγγαρία μέχρι τώρα και 8 η Ρωσία και όμως η διαφορά είναι 15. Από τις 8 βέβαια ποινές της Ρωσίας, οι 2 είναι πέναλτι, στα οποία ευστόχησαν η Κέστελη και η Άνταλ. Με αποβολή 2 παραπάνω τώρα για την Ρωσία, που είναι μοναδική ευκαιρία βέβαια για να καταφέρει να πετύχει το πρώτο της γκολ στην περίοδο. Το καταφέρνει, δεν πανηγυρίζεται καν από την Γκρίνεβα. Η τότε ήταν η άλλη παίχτρια της Ουγγαρίας η οποία βγήκε εκτός. 11-6 με την Γκρίνεβα που κατάφερε να σκοράρει στον παραπάνω. Ένα γκολ που δεν το παρηγύρισαν καν οι Ρωσίδες, γιατί ο στόχος τους που ήταν να φτάσουν μέχρι την τετράδα τουλάχιστον δεν θα γίνει πραγματικότητα. Οι Ουγγαρέζες προσπαθούν να παίξουν και παίζουν το χρονόμετρο, κάνουν επιθέσεις γύρω στα 25 δευτερόλεπτα με 30. Με την Ρωσία να προσπαθεί να παίξει γρήγορα. Δεν είναι καλή η πάσα. Εκεί οι Ρωσίδες πήγαν να χάσουν μια επίδεση δικιά τους. Αποβολή, παραπάνω, υπάρχει το κενό και το γκολ. Το γκολ με την Καρίμοβα. Η Άνταλ χρεώθηκε την δεύτερη αποβολή της. Γρήγορο σούτ, 1:41, 11-7.
και αυτό το γκολ στην παίκτρια παραπάνω. 2 συνεχόμενα στον παραπάνω για τη Ρωσία, αλλά κάπως αργά ξύπνησε για να μπορέσει να εκμεταλλευτεί αυτό το τομέα, τον νευραλγικό τομέα του παιχνιδιού. Βλέπουμε και πάλι πως έκανε το 11-7 η Καρίμοβα, που μαζεύει τη διαφορά από τα 6 γκολ στα 4. Η Ουγγαρία παίζει με το χρόνο τώρα. Έχει 19 δευτερόλεπτα. 1 και 26 απομένουν για την λήξη του παιχνιδιού. Η Μπούικα θα βγάλει προς τα έξω. Και τώρα θα πάρει και πάλι. Βλέπουμε δεν υπάρχει. Είναι πίσω από τα 5 μέτρα και θα κερδίσει το κόρνερ. Εξαιρετική προσπάθεια της Μπούικα με αυτό το γυριστό από τα 5 μέτρα. Μάλλον και πίσω από τα 5 μέτρα. Καταφέρνει να πάρει νέα επίδεση. Και στην ουσία έχει τελειώσει το παιχνίδι εδώ και αρκετή ώρα. Και όπως εξελισσόταν από τότε που έγινε το 6-1. Φαίνονταν ότι η Ουγγαρία θα πάρει μια εύκολη πρόκριση. Οι Ρωσίδες προσπαθούν να κλέψουν την μπάλα. Δεν τα καταφέρνουν. Με απομένουν 11 δευτερόλεπτα για την Ουγγαρία, η οποία θα βρεθεί στον ημιτελικό απέναντι στην Ισπανία. Και έχουμε την αποβολή που κερδίζει η Μπούικα. Έχουμε επίσης το τελευταίο λεπτό του παιχνιδιού, 45 δευτερόλεπτα για την ολοκλήρωση. Γκρίνεβα βγήκε εκτός για 20 δευτερόλεπτα. Να δούμε αν θα κάνουν και σούτ οι Μαγιάρες. Η Άνταλ, η Μπούικα θα γυρίσει, θα σουτάρει, αλλά η Καρνάουκ θα μπλοκάρει. Απογοητευμένη, το βλέμμα της νομίζω τα λέει όλα. Με μια Μπούικα η οποία έκανε ό,τι ήθελε. Και τώρα παίρνει time out ο Μέρετς. Δεν βλέπω το λόγο για τον οποίο να πάρει time out ο Μέρετς στο 11-7 και 13 δευτερόλεπτα να απομένουν. Απλώς δίνει τις τελευταίες οδηγίες προς τις παίκτριές του. Ο Μικαέλ Νακοριάκοφ, ο προπονητής της ρωσικής ομάδας, το θεωρεί unfair. Δεν φωνάζει καν τις Ρωσίδες κοντά του σε ένα παιχνίδι, σε ένα προημιτελικό που έχει ήδη τελειώσει. Είναι λιγάκι unfair να παίρνει time out. Ο Νακοριάκοφ το έδειξε χαρακτηριστικά, με τις παίκτριές του να πηγαίνουν κοντά του και αυτός να τις διώχνει πίσω. Εδώ η προηγούμενη πολύ καλή προσπάθεια, στα 5 μέτρα η Μπούικα και η απόκρουση της Καρνάουκ. Η μπάλα τώρα είναι για την Γκάγκλ, η οποία έχει μπει και αυτή στο παιχνίδι. Και το παιχνίδι τελειώνει. Ουγγαρία-Ρωσία 11-7. Εύκολη νίκη και πρόκριση στα ημιτελικά για την οικοδέσποινα Ουγγαρία, σε έναν ημιτελικό που θα αντιμετωπίσει την παγκόσμια πρωταθλήτρια Ισπανία. Μια Ουγγαρία που από την αρχή έδειξε ότι είναι καλύτερη από την Ρωσία, κυνήγησε με μεγάλο πάθος την επίδεση, με μεγάλο πάθος τα γκολ, τα οποία θα της έδιναν αυτή την πρόκριση. Η Ρωσία δεν μπήκε σε κανένα σημείο της αναμέτρησης στη διαδικασία να μπορέσει να διεκδικήσει κάτι παραπάνω. Έτσι έχουμε τέλος του πρώτου προημιτελικού. Ουγγαρία, Ρωσία 11-7. Και το ζευγάρι του πρώτου ημιτελικού είναι, για το ευρωπαϊκό των γυναικών, είναι αυτό ανάμεσα στην Ουγγαρία και την Ισπανία την 5η στις 5:30 ώρα το απόγευμα Ελλάδας.
Από εδώ θα γυρίσουμε στην Αθήνα, αλλά μην ξεχνάτε ότι σε περίπου 6-7 λεπτά θα είμαστε και πάλι μαζί για τον άλλο, τον πολύ μεγάλο δικό μας προημιτελικό, αυτό ανάμεσα στην Ελλάδα και την Ιταλία που ακολουθεί. Και ελπίζουμε η εθνική μας ομάδα των γυναικών να κάνει αυτό που ξέρει καλύτερα, ειδικά σε knockout παιχνίδια. Γυρίζουμε και λίγο στην Αθήνα και θα επιστρέψουμε με έναν ακόμα πολύ μεγάλο προημιτελικό.